Ιδανικά θα έπρεπε να είμαι σε μια παραλία για να σας παρουσιάζω αυτή την εξολέμβεια. Αλλά επειδή ο χρόνος είναι χρήμα, θα την κάνουμε εδώ και τώρα. GM6300 από την Κουμά του Τζεν. Ξεκινώντας, ας μιλήσουμε για τους τύπους των εξολέμβειων μηχανών. Υπάρχουν οι αερόψιστες, υπάρχουν και οι υδρόψιστες. Η GM6300 από την Kumatsu Gen είναι μια υδρόψυχτη, δικύλιδρη, 15 ύπων και 323 κυβικών, μακρύλεμη εξολέμβεια μηχανή. Συνεχίζοντας τώρα, στη συσκευασία περιλαμβάνεται πλαστικό ρεζερβουάρ 24 λίτρων μαζί με σωλήνα με ταχυσυνδέσμους και φούσκα προπίεσης για τη σύνδεση της μηχανής με το ρεζερβουάρ, 3 ταχύτητες, εμπρός, νεκρά και όπισθεν, 4 θέσεις streamer και προπέλα 235 χιλιοστά. Περνώντας τώρα στο χειρισμό, έχουμε τη λαβία κίνησης της χειρόμιζας, έχουμε το μοχλό του τσοκ, έχουμε το λευγέ των ταχυτήτων, έχουμε αναδιπλούμενο χειριστήριο γκαζιού με εργονομική ελαστική λαβή και κλείδωμα θέσης. Περνώντας τώρα στα ενδότερα, έχουμε ένα δικύλινδρο υδρόψιστο κινητήρα με χαμηλή στάθμη θορύβου και καυσαερίων. Είναι από πολύ ποιοτικά υλικά φτιαγμένος με εξωτερικό φίλτρο λαβιού, 2 μπουζί εργονομικά τοποθετημένα, εξωτερική αντλία καυσίμου και φίλτρο επανακαθαριζόμενο. Από πλευρά κατανάλωσης τώρα, η μηχανή μας καταναλώνει μόλις 5,3 λίτρα την ώρα λόγω της ηλεκτρονικής διαχείρισης που διαθέτει. Επίσης, είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζετε ότι θα πρέπει μετά από κάθε χρήση να γίνεται πολύ καλός καθαρισμός και εξωτερικά και εσωτερικά του μηχανή. Κλείνοντας, θα δείξουμε τα συστήματα ασφαλείας που διαθέτει η μηχανή μας, τα οποία είναι διακόπτης ασφαλείας με καλώδιο καρπού. Σε περίπτωση ανάγκης, απενεργοποιείται ο κινητήρας άμεσα. Λιχνία ελέγχου στάθμης λαβιού. Σε περίπτωση που δούμε αναμένο το λαμπάκι, σβήνουμε τον κινητήρα και τοποθετούμε λάδια. Και ασφάλεια αποτροπής εκκίνησης του κινητήρα σε περίπτωση που έχουμε ταχύτητα. Δεν μας αφήνει να τραβήξουμε τη χειρόμιζα. Μόλις έχουμε νεκρά, τραβάμε χειρόμιζα. Αυτή ήταν η παρουσίαση της εξολέμβειας μηχανής GM6300 από την Kumatsu Gen. Μείνετε συντονισμένοι, κάντε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μας. Δεν σας χαιρετώ, τα λέμε στη θάλασσα!